Σύμφωνα με Γερμανό ερευνητή, μια αποστολή της NASA που πρόσθεσε νερό στο έδαφος του Άρη μπορεί τελικά να σκότωσε τη ζωή στον πλανήτη. Εδώ και δεκαετίες, οι επιστήμονες προσπαθούν να βρουν οποιοδήποτε στοιχείο που θα μπορούσε να αποδείξει ότι υπήρξε ή ότι υπάρχει κάποια μορφή ζωής στον κόκκινο πλανήτη. Η γενική άποψη ήταν ότι για να βρούμε ζωή στον Άρη πρέπει πρώτα να βρούμε νερό. Και λήψη νερού, οι επιστήμονες προσπάθησαν κάποτε να δουν τι θα συμβεί αν το εισάγουν οι ίδιοι στον πλανήτη. Σύμφωνα με τον Γερμανό αστροβιολόγο Dirk Suijemakuch, όμως, αυτή η αποστολή της NASA μπορεί τελικά να σκότωσε τη ζωή στον Άρη. Ο ερευνητής αμφισβητεί τη χρησιμότητα της προσθήκης νερού στο έδαφος του Άρη, κάτι που έγινε κατά τη διάρκεια των πειραμάτων Viking τη δεκαετία του 1970. Ο Άρης είναι τόσο ξηρός που η εισαγωγή υγρού νερού μπορεί να σκοτώνει τη ζωή εκεί. Συνηθισμένη σε άλλες συνθήκες, πιθανή εναπομείνασα ζωή δεν θα μπορούσε να διαχειριστεί το νερό. Ο επιστήμονας ανέφερε, ως παράδειγμα, και μια μελέτη για την έρημο Ατακάμα στη Χιλή, την πιο ξηρή έρημο στον πλανήτη μας, που θεωρείται ότι έχει παρόμοιες συνθήκες με τον Άρη. Η μελέτη έδειξε ότι η καταρρακτώδης βροχή σκότωσε το 70 έως 80% των φυσικών βακτηρίων της περιοχής, επειδή δεν μπορούσαν να διαχειριστούν τόσο πολύ νερό τόσο ξαφνικά. Έτσι, ο επιστήμονας πρότεινε ότι ίσως είναι καιρός να απομακρυνθούμε από την προσέγγιση με το νερό και να επικεντρωθούμε στα άλατα του κόκκινου πλανήτη. Σε υπεράνυδρα περιβάλλοντα, πρέπει να εστιάσουμε σε άλατα που αντλούν υγρασία από την ατμόσφαιρα. Τα άλατα και οι οργανισμοί, με τη βοήθεια των αλάτων, μπορούν να τραβήξουν νερό απευθείας από την ατμόσφαιρα, είπε ο ειδικός. Το νερό μπορεί να παραμείνει στα άλατα περισσότερο από το αναμενόμενο, κάτι που είναι κρίσιμο γιατί αυξάνει τη δραστηριότητα του νερού σε μικροσκοπικό επίπεδο, καθιστώντας το προσβάσιμο στα μικρόβια. Μελετώντας και ο ίδιος τη ζωή στην έρημο Ατακάμα, ο επιστήμονας λέει ότι δεν μπορεί να πει με σιγουριά αν ένας οργανισμός στον Άρη εκμεταλλεύεται αυτές τις συνθήκες. Ωστόσο, ο κόκκινος πλανήτης έμοιαζε πολύ με τη Γη πριν 4 δισεκατομμύρια χρόνια και είχε άφθονο νερό. Ο επιστήμονας πιστεύει ότι καθώς ο πλανήτης γινόταν πιο ξηρός, προχωρώντας προς την τρέχουσα κατάστασή του, θα έγιναν τέτοιου είδους προσαρμογές από οποιαδήποτε εναπομείνασα ζωή. Ο Γερμανός συμφωνεί με τους άλλους επιστήμονες ότι μία πιθανή μορφή ζωής στον Άρη θα απαιτούσε νερό, αλλά πιστεύει ότι τα άλατα είναι το μέρος που πρέπει να αναζητήσουμε αυτή τη ζωή.